Καλησπέρα, παιδιά. Ονομάζομαι Καρυπής Χαράλαμπος. Είμαι δάσκαλος πληροφορικής και μαζί θα κάνουμε το μάθημα του προγραμματισμού σε γλώσσα Python. Στο σημερινό μάθημα θα αναλύσουμε το κεφάλαιο δομών επαναλήψεων και σήμερα θα κάνουμε για την εντολή for. Πάμε να το δούμε. Λοιπόν, δομή επανάληψης με τη χρήση της εντολής for. Ποια είναι η χρήση της εντολής for στο προγραμματιστικό περιβάλλον της Python? Συχνά σε ένα πρόγραμμα, μία ομάδα εντολών είναι αναγκαίο να εκτελείται περισσότερο από μία φορές. Υπάρχουν δύο τύποι επαναλήψεων. Στο σημερινό μάθημα θα κάνουμε τον ένα και στο επόμενο θα αναλύσουμε το δεύτερο τρόπο. Ο ένας τύπος επαναλήψεων είναι ο προκαθορισμένος, όπου το πλήθος των επαναλήψεων είναι δεδομένο πριν αρχίσουν οι επαναλήψεις. Για παράδειγμα, ο υπολογισμός του μέσου όρου βαθμολογίας των μαθητών ενός τμήματος 22 μαθητών. Στην προκειμένη περίπτωση, αφού γνωρίζουμε το πλήθος των επαναλήψεων, είναι εφικτή η έβρεση του μέσου όρου, όπου θα ήταν το άθροισμα των μαθητών δια το πλήθος των επαναλήψεων. Συνάρτηση range. Όπως έχει προαναφερθεί στη γλώσσα προγραμματισμού Python, χρησιμοποιούμε την εντολή for για να εκτελεστεί ένα τμήμα του κώδικα για έναν καθορισμένο αριθμό επαναλήψεων, ενώ την εντολή while για να εκτελείται υπό συνθήκη και μάλιστα όσο είναι αυτή αληθές. Στην εντολή for χρησιμοποιεί τη συνάρτηση range για τον καθορισμό των επαναλήψεων. Η range είναι μια ενσωματωμένη συνάρτηση της γλώσσας Python, η οποία ανάμεσα σε άλλα χρησιμοποιείται για την υπόδειξη του αριθμού των επαναλήψεων που θα εκτελεστούν σε ένα βρόχο. Η δομή της είναι η μορφή range αρχή μέχρι και βήμα, όπου αρχή μέχρι και βήμα είναι ακέραιοι αριθμοί, δεν μπορούν να αλλάξουν, δεν μπορεί να είναι δηλαδή δεκαδικοί, διότι θα αποτελέσει ένα error ή αλλιώς σφάλμα στο πρόγραμμα. Οι ενδείξεις στην αρχή και του βήματος δεν είναι υποχρεωτικές και αν δεν αναφέρονται θα αρχίσει από το 0 και θα συνεχίσει με βήμα 1. Αντίθετα, η ένδειξη μέχρι πρέπει πάντα να αναφέρεται. Εδώ πέρα είμαστε στα παραδείγματα. Λοιπόν, παράδειγμα range παράγει μια λίστα 0 έως 9. Λοιπόν, για να το δούμε αυτό. Λοιπόν, γράφουμε range 10 και όπως βλέπουμε παράγει μια λίστα από το 0 έως το 9. Όπως και εδώ πέρα, range 1 και 8, ουσιαστικά θα αρχίσει από το 1 και θα τελειώσει το 7, διότι το βήμα δεν μετριέται, μετριέται μείον του βήματος. Άρα άμα πάμε εδώ πέρα και γράψουμε 1 έως 8, θα μας βγάλει από το 1 έως το 7. Καθώς και στη συνέχεια βλέπουμε εδώ πέρα start, το stop και το step, που ουσιαστικά είναι η αρχή έως και το βήμα, που άμα το γράψουμε θα μας βγάλει 8 μείον 1 και μείον 1, άμα δεν είμαι λαθασμένος. Ναι. Λοιπόν, εδώ πέρα τι θα μας κάνει? Θα αρχίσει από το 8, θα μειώνει ανά 1 και θα φτάσει στο 0, διότι είπαμε είναι από το 8 έως το step χωρίς το step. Άρα ουσιαστικά μείον 1. Έως το stop χωρίς το stop. Άρα μείον 1 το stop. Και πηγαίνει ένα βήμα μείον 1. Άρα ουσιαστικά θα αρχίσει από το 8 και θα κατεβαίνει. 8, όπως βλέπουμε εδώ πέρα. 8, 7, 6, 5, 4 έως το 0. Πολύ ωραία. Πάμε στο επόμενο. Εδώ πέρα βλέπουμε μια δομή του for. Το for με το όνομα της μεταβλητής μπορεί να είναι οποιοδήποτε. Συνήθως χρησιμοποιείται το i, αλλά δεν είναι δεσμευμένη μεταβλητή το i. Γι' αυτό να προσέχετε, μην το χρησιμοποιείτε και νομίζετε ότι είναι δεσμευμένη μεταβλητή. Δεν είναι, μπορείτε να το αλλάξετε. Και στη συνέχεια έχουμε το μέχρι, το βήμα και το
την αρχή, το μέχρι και το βήμα και μετά βάζουμε τις εντολές η οποία θα γίνεται η επανάληψη μέσα. Λοιπόν, πάμε στο πρώτο παράδειγμα. Να γράψετε ένα πρόγραμμα στη γλώσσα Python όπου θα τυπώνει τους αριθμούς από το 0 έως και το 5. Όπως βλέπουμε εδώ πέρα είναι η λύση και πώς θα γραφτεί η συνάρτηση. For in range 6, print το I και όπως είπαμε με το 6 χωρίς το 6, έως το 6 δηλαδή. Άρα θα αρχίσουμε από το 0. Πάμε λίγο να το δούμε. For I, μπορούμε να τα αλλάξουμε αυτό. For J ας πούμε, in range 6, άνω κατά τελεία. Και μετά είπαμε θα κάνουμε print το J, και στη συνέχεια θα μας κάνει print τους αριθμούς από το 0 έως το 5. Πάει και αυτό. Πάμε στην επόμενη. Εδώ πέρα πάμε στο τρίτο παράδειγμα. Να γραφεί αλγόριθμος και το αντίστοιχο πρόγραμμα σε γλώσσα Python που εμφανίζει στο μισό λεπτό. Να γραφεί αλγόριθμος και το αντίστοιχο πρόγραμμα σε γλώσσα Python που εμφανίζει από το 1 έως και το 100 όλους τους περιθούς αριθμούς. Εδώ πέρα βλέπουμε τη λύση και μπορούμε να καταλάβουμε πώς γίνεται αυτό το πράγμα. Διότι όπως είπαμε, αρχίζουμε από το 1, ψάχνουμε όλους τους περιθούς αριθμούς, με 2, αυτό είναι το stop, τελειώνουμε εδώ πέρα, αλλά χωρίς αυτό, άρα που θα τελειώσουμε, στο 97. Και στη συνέχεια πάμε με το step, το οποίο είναι το 2, άρα θα αρχίσει από το 1, θα πηγαίνει μετά 3. Πάμε να το δούμε. Εδώ πέρα. For I in range, for kappa in range, 1 έως το 100, χωρίς το 100 δηλαδή, ανά 2. Πάμε να το δούμε. Print, πώς κάνει print το kappa. Ορίστε. Και θα μας πάει έως το... θα μας πάει έως το 99. Ναι, είναι έως το 99. Συγγνώμη, μπερδεύτηκα. Το λύσαμε και αυτό. Οπότε λοιπόν τώρα σας έχω βάλει κάποιες ασκήσεις οι οποίες θεωρώ είναι αρκετά εύκολες για αρχή, ως εισαγωγή στο μάθημα δηλαδή, ως εισαγωγικές στο κεφάλαιο. Τέλος, αυτή ήταν το μάθημα το πρώτο στο κεφάλαιο με τη δομή επανάληψης της χρήσης εντολής for